Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι ειδήσεις Πάτρας και της Δυτικής Ελλάδας από την τηλεόραση του Best. Αυξάνεται η κρατική επιδότηση για τη μείωση της τιμής κιλοβατόρας στο ηλεκτρικό ρεύμα και έτσι το Σεπτέμβριο θα ανέλθει στα 1,9 δις ευρώ από 1,1 δις ευρώ που ήταν τον Αύγουστο, προκειμένου να αντιμετωπιστεί η εκτόξευση των τιμών που ανακοίνωσαν οι παροχοί ενέργειας. Απορρόφηση του 94% των αυξήσεων για τα νοικοκυριά ανακοίνωσε σήμερα ο αρμόδιος υπουργός Κώστας Κρέκας. Πάμε να δούμε τι δήλωσε ο Υπουργός σήμερα το πρωί. Η κυβέρνηση θα διαθέσει 1,9 δισεκατομμύρια ευρώ για να επιδοτήσει τους λογαριασμούς ρεύματος σε νοικοκυριά και επιχειρήσεις. Συγκεκριμένα το Σεπτέμβριο απορροφούμε το 94% της αύξησης στα νοικοκυριά με την επιδότηση να φτάνει τα 639 ευρώ ανά μεγαβατόρα. Η μέση μηνιαία ενίσχυση για τους δικαιούχους κοινωνικού τιμολογίου ανέρχεται στα 677 ευρώ το Σεπτέμβριο, απορροφώντας σχεδόν το 100% της αύξησης. Για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις με παροχή ισχύως μέχρι 35 κΒ και για όλα τα αρτοπία και ζαχαροπλασία ανεξαρτήτως ισχύως παροχής, η επιδότηση ορίζεται για το Σεπτέμβριο στα 604 ευρώ ανά μεγαβατόρα, απορροφώντας το 89% της αύξησης. Το μέτρο αυτό αφορά σε 1.250.000 μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις και επαγγελματίες. Για όλες τις υπόλοιπες εμπορικές και βιομηχανικές παροχές με παροχή ισχύως μεγαλύτερη των 35 κΒ, η επιδότηση ανέρχεται στα 342 ευρώ ανά μεγαβατόρα. Να πάμε τώρα στον συνάδελφο Σωτήρη Παπανδρέου και να μας αναφέρει αναλυτικά τις αποφάσεις της κυβέρνησης. Σωτήρη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Γιώργο. Έχουμε τις επιδοτήσεις λοιπόν που ανακοίνωσε η κυβέρνηση, προκειμένου να αντιμετωπιστεί η ενεργειακή κρίση. Ουσιαστικά έχουμε διπλασιασμό των πόρων οι οποίοι θα δοθούν. Τεράστιο το ποσό, 1,9 δισεκατομμύρια ευρώ, Γιώργο. Εδώ να θυμίσουμε ότι μόνο έμφυα, για τον οποίο ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι τραβάμε και τι σηκώνουν οι Έλληνες ιδιοκτήτες, πληρώνονται κάθε χρόνο γύρω στα 3 δισεκατομμύρια ευρώ για ένα χρόνο. Εδώ βλέπουμε τις επιδοτήσεις να φτάνουν κοντά στα 2 δισεκατομμύρια. Φαντάσου πόσο που θα φτάσουμε τους επόμενους μήνες μέσα στο χειμώνα, αν επαληθευτούν όλες αυτές οι προβλέψεις για ακόμα μεγαλύτερες αυξήσεις στο κόστος ηλεκτρικής ενέργειας. Τώρα, με βάση τις επιδοτήσεις που ανακοίνωσε σήμερα η κυβέρνηση, να πούμε ότι για όλα τα νοικοκυριά, έτσι, είτε πρόκειται για παροχές κύριας είτε για δευτερεύουσας κατοικίας και για το σύνολο της μηνιαίας κατανάλωσης χωρίς κανένα εισοδηματικό κριτήριο, αυτό σημαίνει ότι θα πάρουν την επιδότηση οι πάντες, και ανεξαρτήτως παρόχου, η επιδότηση θα φτάσει στα 639 ευρώ ανά μεγαβατόρα, με αποτέλεσμα να απορροφάται περίπου το 94% της τελευταίας αύξησης στα τιμολόγια ρεύματος. Όσον αφορά το κοινωνικό οικιακό τιμολόγιο, εκεί πάμε στα 677 ευρώ στην επιδότηση για το μήνα Σεπτέμβριο, όπου η αύξηση εδώ σε αυτή την περίπτωση θα απορροφηθεί κατά 100%. Στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις τώρα, και μιλάμε για τις μικρές καταναλώσεις, μιλάμε για τις καταναλώσεις που πρόκειται για, είτε πρόκειται για επιχειρήσεις εστίασης είτε αναψυχής, αλλά και εμπορικά καταστήματα, στα 35 κουβά, όπως λέγεται χαρακτηριστικά. Εδώ η επιδότηση θα φτάσει στα 604 ευρώ ανά μεγαβατόρα και η απορρόφηση στο κόστος, στο επιπλέον κόστος της ηλεκτρικής ενέργειας φτάνει στο επίπεδο του 89%. Για τα βιομηχανικά τώρα τιμολόγια, εδώ να πούμε ότι η επιδότηση δεν φτάνει σε τόσο μεγάλο ύψος, φτάνει περίπου γύρω στο, καλύπτει το 50% περίπου της αύξησης. Πάμε στα 342 ευρώ εδώ, σε αυτή την περίπτωση. Και επίσης στο αγροτικό τιμολόγιο, η επιδότηση θα φτάσει στα 639 ευρώ ανά μεγαβατόρα και σε αυτή την περίπτωση θα απορροφηθεί περίπου το 90% από την τελευταία αύξηση στο κόστος της ηλεκτρικής ενέργειας. Και ο Θεός να βάλει το χέρι του, να μην δούμε περαιτέρω αυξήσεις, γιατί καταλαβαίνεις ότι εδώ πλέον τίθεται και θέμα με τον προϋπολογισμό. Μέχρι πού μπορεί να αντέξει ο κρατικός προϋπολογισμός για να καλύπτει κάθε μήνα και να διατίθεται περίπου κάθε μήνα 2 δισεκατομμύρια ευρώ για να καλύπτεται όλο αυτό το υπερβολικό, το αστρονομικό κόστος για την ηλεκτρική ενέργεια. Πάμε να δούμε κάποια παράδειγματα, Σωτήρη, σε σχέση με τις επιδοτήσεις οι οποίες θα δοθούν από την κυβέρνηση, με τις ελαφρύνσεις. Ναι, ξεκινάμε να δούμε εδώ μερικά παραδείγματα με βάση την τελευταία διαμόρφωση στο κόστος της ηλεκτρικής ενέργειας, τι θα πληρώναμε χωρίς την επιδότηση και τι θα πληρώσουμε αφού μας δοθεί η επιδότηση, όπως είπαμε, που ανακοινώθηκε σήμερα από το Υπουργείο Ηλεκτρικής Ενέργειας για καταναλώσεις 300 κιλοβατορών στο Σεπτέμβριο. Συνολική χρέωση για την τιμή του ηλεκτρικού ρεύματος υπολογίζεται ότι με βάση τα σημερινά τιμολόγια θα ήταν 236,4 ευρώ.
Από αυτά τα 191,7 ευρώ θα τα υποδιοτηθούν από το κράτος, με αποτέλεσμα ο τελικός λογαριασμός για τις 300 κιλοβατόρες, όπως είπαμε, να φτάνει στα 44,7 ευρώ που θα πληρώσει στον τελικό λογαριασμό ο καταναλωτής. Να δούμε την επόμενη κάρτα. Για κατανάλωση τώρα 500 κιλοβατόρων, η συνολική χρέωση για τιμή του ρεύματος υπό τις παρούσες συνθήκες χωρίς την επιδότηση φτάνει στα 394 ευρώ. Όμως εδώ έχουμε 319,5 ευρώ που θα δοθεί ως επιδότηση από το κράτος και θα μείνει ένας λογαριασμός 74,5 ευρώ που θα πρέπει να πληρώσει ο καταναλωτής από την τσέπη του. Βλέπουμε πόσο μεγάλη διαφορά υπάρχει στο κόστος που αυτές οι τιμές, να πούμε Γιώργο, ότι ήταν, θα θυμίσουμε, το προηγούμενο καλοκαίρι, και πλέον βλέπουμε πόσο μεγάλη είναι η διαφορά με τις φετινές τιμές, πόσο έχει πλέον χρεωθεί, έχει πλέον επιβαρυνθεί το κόστος της ηλεκτρικής ενέργειας. Και να δούμε και την τρίτη καρτέλα, με μια κατανάλωση 600 κιλοβατορών, η συνολική χρέωση υπό συνθήκες χωρίς επιδότησης θα ήταν κανονικά 472,8 ευρώ, και από αυτά τα 383,4 είναι η επιδότηση που θα δοθεί από το κράτος το Σεπτέμβριο, τον ερχόμενο Σεπτέμβριο, και ο καταναλωτής αυτός θα πληρώσει στον τελικό λογαριασμό 89,4 ευρώ με βάση, όπως είπαμε, αυτή την κατανάλωση των 600 κιλοβατορών. Σημαντική, όπως βλέπουμε, πάρα πολύ μεγάλη η βοήθεια που δίνει και σε αυτή την περίπτωση ο κρατικός προϋπολογισμός, και όπως είπαμε η κατάσταση πλέον βαδίζει ανεξέλεκτη, με σπασμένα τα φρένα γύρω από το κόστος της ηλεκτρικής ενέργειας, και όπως είπαμε και όπως παραδέχονται και οι πάντες, κανείς δεν ξέρει πλέον τι θα μας ξημερώσει το χειμώνα, γιατί όπως καταλαβαίνει ο κάθε λογικός άνθρωπος, κανείς δεν μπορεί να πει με βεβαιότητα μέχρι πού μπορεί να αντέξει ο κρατικός προϋπολογισμός για να δίνονται τόσα δισεκατομμύρια κάθε μήνα για την στήριξη των νοικοκυριών και των επιχειρήσεων. Υπάρχουν επιχειρήσεις που μένουν εκτός σωτήρι, εκτός των μέτρων στήριξης. Εκτός δεν μένουν, όμως σίγουρα υπάρχει διαχωρισμός μεταξύ των επιχειρήσεων. Το αναφέραμε και στις επιδοτήσεις που είπαμε την αρχή. Υπάρχουν οι επιχειρήσεις που έχουν το τιμολόγιο το εμπορικό και υπάρχουν και επιχειρήσεις που έχουν το βιομηχανικό τιμολόγιο. Εδώ να πούμε ότι πολλές επιχειρήσεις εμπορικές και παροχής υπηρεσιών λόγω της αυξημένης κατανάλωσης και της ενέργειας που καταναλώνουν για να παρέχουν σωστά υπηρεσίες προς τους πελάτες τους αναγκάζονται να έχουν βιομηχανικό τιμολόγιο, και καταλαβαίνεις ότι όλοι αυτοί οι επιχειρηματίες δεν θα λάβουν την επιδότηση που θα έπαιρναν υπό διαφορετικές συνθήκες, αν είχαν δηλαδή ελαφρύτερη παροχή ηλεκτρικής ενέργειας. Το βιομηχανικό τιμολόγιο, να πούμε ότι επιδοτείται, να θυμίσουμε μάλλον ότι επιδοτείται με 342 ευρώ, έναντι των 639 που παίρνει το αγροτικό και των 677 που παίρνουν οι άλλες μικρομεσαίες επιχειρήσεις, καταλαβαίνεις ότι εδώ παίρνουν τη μισή επιδότηση, και σίγουρα αυτός είναι και ένας επιπλέον παράγοντας που συντείνει και στην αύξηση του κόστους των παρεχόμενων υπηρεσιών αλλά και πολλών προϊόντων. Αυτές οι επιχειρήσεις, για να καλύψουν αυτό το προσθετικό κόστος, καταλαβαίνεις Γιώργο, ότι το μετακυλιούν το κόστος της ηλεκτρικής ενέργειας στα προϊόντα και στις υπηρεσίες που παρέχουν, με αποτέλεσμα να βλέπουμε και όλο αυτό το κύμα της ακρίβειας που πλήττει την αγορά. Πλέον το μέλλον είναι αβέβαιο για πολλές επιχειρήσεις, πάρα πολλές από αυτό τον κλάδο, το βιομηχανικό. Και ήδη οι επιχειρηματίες τονίζουν ότι σίγουρα κάποιες επιχειρήσεις και εδώ στην Πάτρα θα βρεθούν αντιμέτωπες, αν δεν έχουν ήδη βρεθεί, με τον κίνδυνο λουκέτου, να κλείσουν οριστικά δηλαδή, γιατί πλέον το κόστος της ηλεκτρικής ενέργειας είναι δυσβάστακτο ή μη βιώσιμο για πάρα πολλές επιχειρήσεις. Και βέβαια το ενεργειακό είναι ένα θέμα που θα μας απασχολεί όλο το χειμώνα και για πολλά χρόνια, όπως όλα δείχνουν τα στοιχεία. Σε ευχαριστούμε πολύ, Σωτήρη, για τις πληροφορίες. Και πάμε να δούμε τώρα, κύριε Θιακύρη, πώς υποδέχτηκαν οι τοπικοί παράγοντες τις αποφάσεις της κυβέρνησης για επιδοτήσεις στο ρεύμα. Απορροφάται το 94% των αυξήσεων στο ηλεκτρικό ρεύμα στα νοικοκυριά, καθώς η κυβέρνηση ανακοίνωσε σήμερα το πρωί την διάθεση 1,9 δισεκατομμυρίου ευρώ για τις επιδοτήσεις του ρεύματος το Σεπτέμβριο, που σημαίνει πως επιδοτεί για τον επόμενο μήνα με 63,9 λεπτά την κιλοβατόρα, ως απάντηση στις αυξήσεις σοκ που ανακοίνωσαν την Κυριακή οι πάροχοι ρεύματος. Τα χρήματα αυτά ουσιαστικά επιστρέφουν στους πολίτες για να τους ανακουφίσουν από τα έσοδα που έχουν εισπραχθεί στα κρατικά ταμεία από το σύνολο των φόρων. Ορθώς λοιπόν λαμβάνονται αυτά τα μέτρα, με δεδομένο επίσης ότι η αύξηση των φορολογικών εσόδων του κράτους είναι πάρα πολύ μεγάλη. Έχει υπερέσοδα το κράτος από την φορολόγηση γενικότερα
από την εισπράξη του φόρου εισοδήματος, από την εισπράξη των ειδικών φόρων κατανάλωσης και γενικότερα από την εισπράξη του ΦΠΑ λόγω των αυξημένων τιμών που επικρατούν στην αγορά, στα προϊόντα, στα εμπορεύματα και γενικότερα στα είδη πρώτης ανάγκης. Και άρα όλα αυτά τα έσοδα ορθά πρέπει να τα μεταφέρει στους ανθρώπους που πλήττονται λόγω της αύξησης του ενεργειακού κόστους. Πονοκέφαλο αποτελεί, ειδικά για το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Πατρών, μετά από σχεδόν 3 χρόνια πανδημίας, το γεγονός ότι αποχωρούν από το νοσηλευτικό ίδρυμα εμπειρότατοι γιατροί όταν δεν έχουν ληφθεί μέτρα ενίσχυσης του προσωπικού με προσλήψεις και την όλη πανδημία συνεχίζεται. Επίσης, μέσα σε όλα αυτά, έρχεται και να προσθεθεί και ένα καινούργιο πρόβλημα, αυτό της αθρώας προσέλευσης ασθενών στο νοσοκομείο, ενώ αυτό δεν εφημερεύει. Αποδυναμώνεται συνεχώς το Περιφερειακό Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Πάτρας από εμπειρότατους και υψηλού επιστημονικού επίπεδου γιατρούς της λεγόμενης πρώτης γραμμής, είτε λόγω συνταξιοδοτήσεων είτε λόγω παραιτήσεων, όπως συμβαίνει με την αποχώρηση 2 διευθυντών παθολογίας για να ιδιωτεύσουν και εν ώψη μιας τρίτης επίσης από την παθολογία, καθώς το ιατρικό προσωπικό έχει οδηγηθεί στην πλήρη εξάντληση από τα καθήκοντα που έχει επομιστεί και τα οποία αυξάνονται με ταχύς ρυθμούς. Γενικά, οι νοσοκομειακοί γιατροί πραγματικά έχουν δώσει ψυχή τα τελευταία χρόνια, επομιζόμενοι και πάρα πολλές λειτουργίες, όπως για παράδειγμα οι εμβολιασμοί, όπως για παράδειγμα τώρα η ανάληψη της ευθύνης για τους ανασφάλιστους συμπολίτες μας, ο COVID, η πανδημία, η οποία ήταν πάρα πολύ κουραστική. Και καταλαβαίνετε ότι η υπερεργασία, το εργασιακό φορτίο, η ευθύνη είναι πραγματικά πολύ μεγάλο βάρος πλέον για κάποιους ανθρώπους που έχουν δώσει ψυχή στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Θα πρέπει η πολιτεία να προσέξει πάρα πολύ, να προσπαθήσει να αποφορτίσει τα νοσοκομεία από αυτό το μεγάλο βάρος. Την ίδια ώρα, ο ιατρικός κόσμος της περιοχής απευθύνει έκκληση στους ασθενείς για σοβαρά περιστατικά υγείας που αντιμετωπίζουν να απευθύνονται στο νοσοκομείο εφημερίας, γιατί μόνο εκεί μπορούν οι γιατροί να τους εξυπηρετήσουν και να σώσουν ζωές, αφού στα νοσοκομεία μη εφημερίας δεν λειτουργούν όλες οι υπηρεσίες και τα εργαστήρια για τη δέουσα προσοχή στο πρόβλημά τους. Θα ήθελα να κάνω μια έκκληση στους πολίτες. Όταν έχουν ένα έκτατο περιστατικό, να απευθύνονται αποκλειστικά στο εφημεραίο νοσοκομείο. Δεν νοείται και τα 2 νοσοκομειακά ιδρύματα να σχεδόν να εφημερεύουν κάθε μέρα. Δεν είναι έτσι δομημένη η λειτουργία των νοσοκομείων. Η λειτουργία των νοσοκομείων είναι μόνο ουσιαστικά σε ετοιμότητα την ημέρα της εφημερίας. Δηλαδή, αν τύχει ένα έκτατο περιστατικό, δεν λειτουργούν όλα τα τμήματα που θα πρέπει να απασχολήσουν να απασχοληθούν ώστε να σωθεί μια ανθρώπινη ζωή. Επομένως, όποιος το κάνει να ξέρει ότι διακινδυνεύει να χαθεί πολύτιμος χρόνος. Ειδικά μετά το άτυχο συμβάν της τραγικής απώλειας του 49χρονου Θεόδωρου Νεμουτιάνου και τις δηλώσεις τελεχών της υγείας για προσέλευση ασθενών και στα μη εφημερεύοντα νοσοκομεία, είναι δεκάδες τα περιστατικά που φτάνουν στα ΤΕΠ, αφού πολλοί για να γλιτώσουν την πολύωρη σε κάποιες περιπτώσεις αναμονή επιλέγουν να επισκεφθούν το νοσοκομείο μη εφημερίας, ακόμα και για απλό πρόβλημα υγείας, προκαλώντας επί της ουσίας πλήρη αποδιοργάνωση στο μη εφημερεύω νοσηλευτικό ίδρυμα. Ουσιαστικά αυτό έχει φανεί από μαρτυρία συναδέλφων ότι στην ουσία είναι σαν να εφημερεύουν κάθε μέρα. Με φυσικά μεγαλύτερη προσέλευση στις μέρες της εφημερίας, αλλά ανά πάσα ώρα και στιγμή, όπου βρεθεί κάποιος και όπου βουλευτεί, πηγαίνει στο νοσοκομείο και απαιτεί να τον δει γιατρός. Ο γιατρός όμως, όταν ένα νοσοκομείο δεν εφημερεύει, έχει τα εσωτερικά περιστατικά, έχει τις άλλες κλινικές και πάρα πολλές ουσιαστικά εργασίες ενδονοσοκομειακές. Και δεν είναι εύκολο να αποδιοργανώνεται ουσιαστικά η λειτουργία των νοσοκομείων όταν υπάρχουν ουσιαστικά τέτοιες επισκέψεις, οι οποίες όμως είναι μαζικές. Και για τον ασθενή δεν είναι σωστό, γιατί αν τυχόν συμβεί κάτι έκτακτο και θέλει πάρα πολύ μεγάλη συνεργασία τμήματων για να μπορεί να σωθεί μια ανθρώπινη ζωή, δεν θα είναι σε ετοιμότητα. Επίσης, το ΕΚΑΒ δεν είναι ταξί. Δεν μπορεί δηλαδή το ΕΚΑΒ να λειτουργεί σαν ταξί μεταξύ του Α νοσοκομείου και του Β νοσοκομείου. Εδώ, επειδή υπάρχει αυτή η συμπεριφορά, προκαλείται μια αποδιοργάνωση των νοσοκομείων και ένα μεγάλο φορτίο. Θα πρέπει λοιπόν να σεβόμαστε τις εφημερίες των νοσοκομείων μας. Στην ιστοσελίδα του Γιατρικού Συλλόγου Πατρών
σε ένα κεντρικό σημείο υπάρχουν τα εφημερεύοντα νοσοκομεία. Όποιος πολίτης λοιπόν βρεθεί σε μία έκτακτη ανάγκη, μπορεί να αναζητήσει πολύ εύκολα ποιο νοσοκομείο εφημερεύει. Από σήμερα και ως την Παρασκευή, η κακοκαιρία σε ολόκληρη τη σχεδόν τη χώρα θα ενταθεί και οι μετεωρολόγοι ευαισθούν την προσοχή ότι αναμένονται έντονες βροχοπτώσεις και ισχυρές καταιγίδες. Ο τομέας προστασίας του Δήμου τέθηκε σε πλήρη επιφυλακή με απόφαση της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας. Η πολιτική προστασία με έγγραφό της προς το Δήμο της Πάτρας έθεσε όλες του τις υπηρεσίες σε απόλυτη ετοιμότητα και επιφυλακή από σήμερα το πρωί μέχρι και την Παρασκευή, με αφορμή το κύμα κακοκαιρίας που από χθες το βράδυ έχει δείξει τα δόντια του σε αρκετές περιοχές της χώρας. Ωστόσο, στην Πάτρα, από τις προγνώσεις Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας, δεν αναμένονται πολύ ισχυρά φαινόμενα, αλλά όλοι είναι έτοιμοι να παρέμβουν όπου και αν χρειαστεί. Καταρχήν, να πω ότι έχουμε πάρει και εμείς ένα έκτακτο ημέρευμα από την πολιτική προστασία από εχθές, το οποίο μας βάζει σε μια διαδικασία από σήμερα έως και την Παρασκευή μιας ετοιμότητας όσον αφορά για ισχυρές βροχοπτώσεις, καταιγίδες. Η καταγραφή που υπάρχει μέχρι σήμερα είναι ότι δεν θα μας επηρεάσουν τόσο έντονα εμάς αυτά τα φαινόμενα. Παρ' όλα αυτά, οι υπηρεσίες του Δήμου είναι σε μια ετοιμότητα του Αυτοτελείας Γραφείου της Πολιτικής Προστασίας και ευελπιστούμε ότι δεν θα χρειαστεί να παρέμβουμε, θα περάσει όσο το δυνατόν πιο ανώδυνα γίνεται από την πόλη της Πάτρας. Οι πολίτες οφείλουν σε ανάλογες περιπτώσεις έντονων καιρικών φαινομένων να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί και να έχουν σε προτεραιότητα την ασφάλεια τη δική τους και των οικογενειών τους, αφού η ανθρώπινη ζωή είναι σημαντικότερη από κάθε περιουσία, με τον Αντιδήμαρχο Πολιτικής Προστασίας να υπενθυμίζει τους κανόνες προστασίας. Έχει βγει και δελτίο τύπου από το γραφείο τύπου του Δήμου και από την Πολιτική Προστασία, το οποίο της ουσίας λένε οδηγίες να μην διερχόμαστε από φουσκωμένα ρέματα, ποτάμια, να μην κάνουμε άσκοπες μετακινήσεις, να μην είμαστε κάτω από δέντρα ισχυρών ανέμων και όλα αυτά τα μέτρα τα οποία πρέπει να παίρνουμε για την προστασία της ζωής μας και γενικότερα εδώ στην περιοχή μας. Σε κάθε περίπτωση που κάποιος χρειαστεί βοήθεια, μπορεί να απευθύνεται στις αρμόδιες υπηρεσίες που, όπως προείπαμε, από σήμερα το πρωί μέχρι και την Παρασκευή θα είναι σε 24ωρη ετοιμότητα. Πολιτικής προστασίας του Δήμου. Είμαστε εδώ όλο το 24ωρο για να μπορέσουμε να συνδράμουμε ό,τι χρειαστούμε. Εκτός από τη σωματική εξάντληση, αντιμέτωποι και με περιστατικά βίας είναι οι εργαζόμενοι στο νοσοκομείο Άγιος Ανδρέας. Ένα τέτοιο περιστατικό σημειώθηκε την περασμένη εβδομάδα. Οι ίδιοι εργαζόμενοι καλούν τους πολίτες να αντιληφθούν ότι κάνουν ό,τι είναι ανθρωπίνως δυνατόν για να τους εξυπηρετήσουν. Καθημερινά είναι και ξεφεύγουν από κάθε έλεγχο το τελευταίο διάστημα τα περιστατικά βίας προς το προσωπικό του νοσηλευτικού ιδρύματος του Άγιου Ανδρέα, είτε από εξαγριωμένους ασθενείς, είτε από αγανακτισμένους συνοδούς, χωρίς φυσικά η αναμονή στο να εξυπηρετηθούν στα ΤΕΠ και στις κλινικές να δικαιολογούν τις πράξεις τους, καθώς οφείλουν να συνειδητοποιήσουν σύμφωνα με το Σωματείο των Εργαζομένων ότι για την πολύωρη αναμονή δεν ευθύνονται γιατροί και νοσηλευτές, αλλά οι διοικούντες της υγείας που δεν αναπληρώνουν τις εκατοντάδες και νέες θέσεις εργασίας. Το τελευταίο διάστημα πολλαπλασιάζονται τα κρούσματα βίας πολιτών απέναντι στο προσωπικό των νοσοκομείων και στο νοσοκομείο Άγιος Ανδρέας. Αυτό είναι απόρρια μιας γενικής πίεσης που δέχεται η ελληνική κοινωνία από την οικονομική κρίση όλα αυτά τα χρόνια, με το τεράστιο κύμα ακρίβειας που βιώνουν οι Έλληνες πολίτες, αλλά και με την υγειονομική κρίση εδώ και 2,5 χρόνια που βιώνουμε, με τον φόβο που υπάρχει. Και απέναντίας, αντί να υπάρχει να απορροφήσουμε αυτούς τους κραδασμούς της ελληνικής κοινωνίας που θα μπορούσαν τα νοσοκομεία να είναι στελεχωμένα επαρκώς, έτσι ώστε οι πολίτες όταν έρχονται να εξυπηρετούνται σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα, απέναντίας βλέπουμε το Εθνικό Σύστημα Υγείας να οδεύει στα βράχια. Να τονίσουμε κάτι, ότι το προσωπικό δεν ευθύνεται για αυτή την κατάσταση που βιώνουν τα νοσοκομεία. Τα προβλήματα δημιουργούνται από αυτούς που ασκούν πολιτική. Άρα εκεί είναι και υπάρχει το πρόβλημα. Δύο νοσηλευτές σε μια κλινική 30 ασθενών και δύο γιατροί στα ΤΕΠ για να εξυπηρετήσουν στην κάθε εφημερία περισσότερους από 500 ασθενείς, είναι κατανοητό ότι είναι αδύνατο να ανταποκριθούν άμεσα και αποτελεσματικά. Όταν υπάρχουν μια προσέλευση σε μια μεγάλη εφημερία, ένας αριθμός των 500 πολιτών για να εξυπηρετηθούν με αυτούς τους ελάχιστους γιατρούς και με το ελάχιστο νοσηλευτικό προσωπικό, όταν υπάρχει κλινικές που δουλεύουν δύο νοσηλευτές στη βάρδια για 30 και 40 ασθενείς, είναι
λογικό ότι δεν μπορούν να απεξέλθουν και να έχουν ασφαλείς συνθήκες προσφοράς των υπηρεσιών υγείας προς τους πολίτες. Άρα, γι' αυτό είπα και προηγουμένως, ότι οι πολίτες έχουν χάσει την υπομονή τους και για να μας, η κοινωνία, για να προστατεύσει πάνω απ' όλα τους πολίτες, για να μπορούν να εξυπηρετηθούν στα νοσοκομεία πιο γρήγορα και σωστά, αλλά για να προστατεύσει τους υγειονομικούς που δεν ευθύνονται καθόλου, πρέπει άμεσα να υπάρχει επαρκή στελέχωση. Για τα περιστατικά βίας φυσικά ενημερώνεται η αστυνομία, όμως το εν λόγω νοσοκομείο είναι νοσηλευτικός χώρος και δεν μπορεί να διαθέτει αστυνομία που θα προστατεύει το προσωπικό από τους εκτός ελέγχου ασθενείς και συνοδούς. Ενημερώνεται η αστυνομία, αλλά επεμβαίνει κατόπιν ορτής. Εμείς δεν θέλουμε τα νοσοκομεία να είναι αστυνομοκρατούμενα. Εμείς θέλουμε τα νοσοκομεία να είναι στελεχωμένα με ιατρικό, νοσηλευτικό και το λοιπό προσωπικό, έτσι ώστε οι πολίτες να μπορούν να απεξέλθουν, να μπορούν να εξυπηρετούνται σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα. Και να τονίσω κάτι, ότι και πάλι, ότι δεν ευθύνονται οι υγειονομικοί που δεν εξυπηρετούνται οι συμπολίτες μας στα δημόσια νοσοκομεία. Φυσικά, στην όλη εικόνα που είναι αδικαιολόγητη με τη στάση όσων επιτίθενται στους εργαζομένους, βασικό παράγοντα παίζει ότι στην Πάτρα δεν υπάρχει τομέας πρωτοβάθμιας περίθαλψης, ειδικά μετά το απόγευμα, με αποτέλεσμα ακόμα και απλά περιστατικά να απευθύνονται στην τριτοβάθμια περίθαλψη, αφού οι πολίτες δεν διαθέτουν οικονομική δύναμη για να προσφύγουν στον ιδιωτικό τομέα υγείας ώστε να αποφύγουν τις πολύ ωραίες αναμονές. Ελλείψιος πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, πολλά περιστατικά από αυτά που έρχονται σε εφημερία θα μπορούσαν να καλυφθούν από την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Αλλά από το απόγευμα και μετά στην πόλη μας εδώ δεν υπάρχει κάποια δομή που να προσφέρει πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Άρα όλα αυτά τα περιστατικά έρχονται στα τριτοβάθμια νοσοκομεία, με συνέπεια να γίνεται αυτός ο συνωσισμός και να μην εξυπηρετούνται οι πολίτες και να μην εξυπηρετούνται σωστά. Τα νέα ζευγάρια και οι φοιτητές που δυσκολεύονται να εξασφαλίσουν φτηνή στέγη θα βρεθούν στο επίκεντρο των εξαγγελιών του Πρωθυπουργού στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης θα ανακοινώσει νέο στεγαστικό πρόγραμμα με ευνοϊκούς όρους. Τα νέα προγράμματα που θα σχεδιαστούν με βάση τις βέλτιστες ευρωπαϊκές πρακτικές που ήδη εφαρμόζονται στην Ισπανία και την Πορτογαλία δίνουν εναλλακτικές λύσεις στους νέους που ξεκινούν σήμερα τη ζωή τους. Αντίστροφη μέτρηση για την εφαρμογή της νέας στεγαστικής πολιτικής του Δημοσίου με όχημα τη Δημόσια Υπηρεσία Απασχόλησης με στόχο τη στήριξη των νέων ζευγαριών και των κοινωνικά ευάλωτων ομάδων έχει ξεκινήσει. Όπως δήλωσε ο Υπουργός Εργασίας Κωστής Χατζηδάκης, πρόκειται για την επανακίνηση της στεγαστικής πολιτικής, επισημένοντας ότι εδώ και πολλά χρόνια δεν υπάρχει ουσιαστική κεντρική συντονισμένη στεγαστική πολιτική. Τη δεδομένη χρονική στιγμή βλέπουμε ότι πάρα πολλοί νέοι, ιδιαίτερα νέα ζευγάρια, φτάνουν σε μια λογική να καταβάλουν περίπου το 60-70% του εισοδήματός τους μόνο και μόνο για το κόστος στέγασης. Σκεφτείτε ότι μια οικογένεια αγγίζει πολλές φορές και μια λογική να δαπανάει έναν ολόκληρο μισθό, ιδιαίτερα στις μεγάλες πόλεις της χώρας μας, στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, στην Πάτρα, στον Πύργο μπορεί να είναι μικρότερο το ποσοστό, να δαπανούν ακόμα και το 100% ενός μισθού μόνο και μόνο για το κόστος στέγασης. Όπως σημείωσε ο Κωστής Χατζηδάκης, η νέα στεγαστική πολιτική θα επικεντρωθεί κυρίως στα νέα ζευγάρια, καθώς το κόστος στέγης είναι υψηλό και αυτό το γεγονός δημιουργεί πίεση και επιτείνει το δημογραφικό. Το κόστος στέγασης στη χώρα μας αυξήθηκε κατά 35% σε σχέση με το αντίστοιχο μήνα του 2021, ενώ ήρθε και η Eurostat και ανέφερε ότι στην Ελλάδα το 2020 είχαμε μια αύξηση του κόστου στέγασης κατά 33,3%, όταν στην Ευρωζώνη ήταν μόλις 7,8%. Άρα, οποιαδήποτε στιγμή συζητάμε για μέτρα αναχέτησης του κόστου στέγασης, μόνο θετικό μπορεί να είναι. Αλλά, κύριε Γελντή, θα πρέπει να δούμε ποιους αφορά. Ποια είναι τα κριτήρια, ποιες είναι οι προδιαγραφές και αν αφορά τελικά και μια ευρύτερη κοινωνική ομάδα. Γιατί βλέπουμε πλέον και η Γκελντίνα το κόστος στέγασης να μην αφορά μόνο τους νέους ηλικιακά, αλλά και όλη σχεδόν τη μεσαία τάξη χώρα που πια συρρυκνώνεται. Ο πρόεδρος του Πανελλαδικού Δικτύου η Real Estate, Θεμιστοκλής Μπάκας, αναφέρθηκε και στο γεγονός πως πολλοί ιδιοκτήτες ακινήτων προτιμούν να νοικιάζουν τις κατοικίες τους με βραχυχρόνια μίσθωση. Είναι ένα φαινόμενο η βραχυχρόνια μίσθωση που κάποιοι το βλέπουν θετικά, κάποιοι το βλέπουν αρνητικά. Εγώ θα σας αναφέρω ότι η βραχυχρόνια μίσθωση σε πολλές περιοχές της Αθήνας και στην επαρχία και θα σας αναφέρω και σήμερα και την Καλαμάτα, ακόμα και τον νομό Ηλίας. Έδωσε τη δυνατότητα στον κόσμο να μπει στη διαδικασία να εκμεταλλευτεί την ακίνητη περιουσία του που τόσα χρόνια ήταν κλειδωμένη και να έχει ουσιαστικά μόνο εξοδολόγια. Την ίδια στιγμή, αυτή την εποχή, πολλοί φοιτητές ξεκινούν και το σαφάρι αναζήτηση στέγης. Είναι από τις πιο δύσκολες χρονιές η φετινή χρονιά όσον αφορά την αναζήτηση φοιτητικής κατοικίας, ιδιαίτερα στα μεγάλα αστικά κέντρα,
όπως είναι η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη, διότι έχουμε έντονο το φαινόμενο της βαϊχρόνιας μίσθωσης και καταγράφουμε ταυτόχρονα και αυξητικές τάσεις ζητούμενες τιμές ενοικίας ακόμα και 26%. Αυτό που λέμε πολλές φορές εμείς τους γονείς είναι ότι θα πρέπει να βλέπουμε το σπίτι πάντα με το φως της ημέρας. Μην μπαίνουν στη λογική να βρουν ένα σπίτι έξω από την πύλη του Πανεπιστημίου. Σπίτια υπάρχουν και λίγο πιο μακριά, ιδιαίτερα στις μεγάλες πόλεις. Ένα πεδίο το οποίο φύγει από την Πάτρα, φύγει από τον Πύργο, φύγει από την Αμαλιάδα και έχει συνηθίσει εντός 10 λεπτών, 5 λεπτών με ένα τηλέφωνο να μπορεί να βλέπει τον φίλο του στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Αυτό δεν υπάρχει, ιδιαίτερα στην Αθήνα. Σημαντική άνοδο τζίρου ήταν η επιχειρήση εστίαση στο πρώτο εξάμηνο του 2022 λόγω του τουρισμού. Δυστυχώς και σε αυτή την περίπτωση η Αχαΐα βρέθηκε στην τελευταία θέση πανελλαδικά, αφού δεν κατάφερε να διεκδικήσει μερίδιο από την Πίτα. Πάμε στον συνάδελφο Σωτήρη Παπανδρέου. Σωτήρη, δυστυχώς παρότι είχαμε αύξηση του τουρισμού, η Δυτική Ελλάδα παρέμεινε τελευταία σε τζίρους στον τομέα της εστίασης. Ναι, θα λέγαμε εν ολίγης, Γιώργο, ότι επιβεβαιώνονται τα ρεπορτάζ που έχουμε αναφέρει τις προηγούμενες ημέρες σε σχέση με το τουρισμό, την έκρηξη του τουριστικού ρεύματος που γνωρίζουν πάρα πολλές περιοχές της χώρας μας. Και παρόλα αυτά η Πάτρα δυστυχώς απουσιάζει από αυτή την άνθηση, θα λέγαμε, την ανάκαμψη του τουριστικού ρεύματος, το οποίο ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι συνεισφέρει σημαντικά στην οικονομία της χώρας μας, αλλά και στην κάθε τοπική οικονομία όπου παρατηρείται άνοδος του τουρισμού. Έτσι, σήμερα λοιπόν είχαμε την ανακοίνωση των οικονομικών αποτελεσμάτων από την Ελληνική Στατιστική Αρχή. Είναι τα στοιχεία που δίνονται, που παρουσιάζονται κάθε τρίμηνο. Μεταξύ αυτών περιλαμβάνονται οι κλάδοι, όπως είπαμε, της εστίασης και του τουρισμού, των καταλυμάτων δηλαδή. Και εδώ η Αχαΐα, όπως είπες και εσύ πολύ σωστά πριν από λίγο, δυστυχώς βρίσκεται στην τελευταία θέση, κυριολεκτικά στην τελευταία θέση, μεταξύ όλων των νομών της χώρας μας και των 52 νομών, ως προς το ποσοστό της αύξησης που είδε να καταγράφεται στους τζίρους των επιχειρήσεων της εστίασης αυτό το πρώτο εξάμηνο. Ουσιαστικά βρέχουν λεφτά, αλλά εμείς κρατάμε ομπρέλα. Σωστά. Δυστυχώς απέχει, όπως είπαμε, η Αχαΐα από αυτή την οικονομική ανάκαμψη που σίγουρα οφείλεται σε πολύ μεγάλο βαθμό στο μεγάλο τουριστικό ρεύμα που εισέρχεται φέτος στη χώρα μας. Να πούμε βέβαια ότι η πρώτη περιφερειακή ενότητα σε ανάκαμψη τζίρου ως προς την κλάδο της εστίασης είναι η ενότητα Θήρας. Η Σαντορίνη δηλαδή, και είναι λογικό και ευνόητο, καθώς το νησί της Σαντορίνης είναι, θα λέγαμε, από τους πόλους τουριστικής ανάπτυξης που γνωρίζουν που έχουν τη μεγαλύτερη είσοδο τουριστών, ειδικά από το εξωτερικό. Εδώ έχουμε αύξηση του τζίρου στις επιχειρήσεις εστίασης 275,8%, Γιώργο, τεράστιο το ποσοστό, σε σχέση βέβαια με το αντίστοιχο της περσινής περίοδου, του προηγούμενου εξαμήνου δηλαδή του 2021, και η Αχαΐα, η μικρή Αχαΐα σε τουριστικά έσοδα φτάνει στο συν 32,3%, τελευταία, όπως είπαμε, και καταϊδρωμένη δυστυχώς στον κλάδο της εστίασης. Εδώ βέβαια να σημειώσουμε και να παρατηρήσουμε, Γιώργο, ότι η σύγκριση γίνεται με μία περίοδο όπου ο κλάδος της εστίασης βρισκόταν σε κατάσταση λουκέτου. Θυμόμαστε ότι για ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, στο πρώτο εξάμηνο του 2021, οι επιχειρήσεις εστίασης βρίσκονταν σε lockdown λόγω των απαγορευτικών μέτρων για τον κορονοϊό. Παρ' όλα αυτά όμως, οι συνθήκες αυτές ίσχυαν, θα λέγαμε, για όλη την Ελλάδα. Δεν ήταν μόνο αναγκαστικές, υποχρεωτικές, μόνο για την Αχαΐα. Παρ' όλα αυτά, η αύξηση, η ανάκαμψη βλέπουμε ότι γίνεται πάρα πολύ αργά, με πολύ μικρά έσοδα για την Αχαΐα, και ελπίζουμε ότι δεν θα συνεχίσει αυτό το αρνητικό πρόσημο και ότι επιτέλους θα πρέπει να αλλάξει κάτι και στην περιοχή μας, γιατί όπως εξηγήσαμε και νωρίτερα, οι επιχειρήσεις, ειδικά της εστίασης, όπως και σε άλλους κλάδους, θα αντιμετωπίζουν ένα πολύ δύσκολο χειμώνα φέτος και λόγω του λογαριασμού ρεύματος που είναι πανάκριβη. Ευχαριστούμε πολύ, Σωτήρη, για τις πληροφορίες. Η ανάπλαση του κέντρου της Πάτρας είναι σε πλήρη εξέλιξη, αλλά μέχρι και σήμερα δεν υπάρχει ακριβή ημερομηνία έναρξης των εργασιών πεζοδρόμησης της Οδού Μεζόνος, ένας από τους πιο εμπορικούς δρόμους της πόλης. Βέβαια, τα συνεργεία δεν θα αργήσουν να φτάσουν και στη Μεζόνος, αλλά θα πρέπει να έχουν ολοκληρωθεί και τα υπόλοιπα έργα, ώστε να υπάρξει μικρότερη όχληση με το κυκλοφοριακό. Πάντως, έχουν δοθεί εντολές στον εργολάβο για τη μαντική ολοκλήρωση της πεζοδρόμησης της Μεζόνος. Δεν υπάρχει στην παρούσα χρονική περίοδο συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα έναρξης των εργασιών πεζοδρόμησης της Οδού Μεζόνος, κάτι που όταν ξεκινήσει θα γίνεται τμηματικά, ώστε να υπάρξει όσο το δυνατόν λιγότερη ταλαιπωρία των οδηγών και των πεζών από την εκτέλεση των έργων μέσα στο κέντρο της Πάτρας, ενώ θα πρέπει να έχουν δοθεί λύσεις και για το κυκλοφοριακό. Θα γίνει και η πεζοδρόμηση της Μεζόνος. Η Μεζόνος δηλαδή είναι ένα μικρό τμήμα
της συνολικής παρέμβασης που κάναμε στο κέντρο της Πάτρας. Μιλάμε για χιλιάδες τετραγωνικά μέτρα πεζοδρομίων και άλλα τόσα και περισσότερα δρόμων. Και είναι ένα έργο το οποίο, σας λέω, θα γίνει κομμάτι-κομμάτι, να το πω λαϊκά, κατανοητά, έτσι που να περιορίσουμε όσο το δυνατόν την ταλαιπωρία. Άρα η μεζόνος και το πότε θα γίνει σήμερα δεν μπορεί κανεί να πει το πότε θα ξεκινήσει. Σίγουρα όταν ξεκινήσει θα έχουν λυθεί και ορισμένα ζητήματα που σήμερα έχουμε με το κυκλοφοριακό, έτσι που να μην δυσκολεύεται περισσότερο η ζωή των Πατρινών. Το έργο θα κινηθεί με τη μέγιστη δυνατή ταχύτητα, με οι εργασίες δεν θα επεκταθούν σε μεγάλο τμήμα του κέντρου, κομμάτι-κομμάτι θα κατασκευάζεται και θα παραδίδεται και θα συνεχίζουμε. Αυτή είναι η κατεύθυνση που έχουμε δώσει στον ανάδοχο, έτσι που να μειωθεί, να το πω έτσι, όσο γίνεται ο φόρτος που θα προκληθεί και η ταλαιπωρία στους ιδιμότες μας. Αντίθετα, είναι σε πλήρη εξέλιξη τα έργα που προηγούνται τις πεζοδρόμεις, τις οδού μεζόνου, στους κάθετους δρόμους και στην Άνω Πόλη, καθώς πρόκειται για ένα συνολικό έργο ανάπλασης του ιστορικού κέντρου που θα αλλάξει ριζικά την εικόνα της πόλης. Είναι χαρακτηριστικό ότι στην Άνω Πόλη μπορείτε να πάτε να δείτε το μέγεθος της συνολικής παρέμβασης που γίνεται εκεί και τις τεράστιες αλλαγές που θα πραγματοποιηθούν στην πορεία. Επίσης, πολύ μεγάλη παρέμβαση είναι τα σαζαρουχλαϊκά, όπως και η ανακατασκευή και η συνολική ανάπλαση στις τέσσερες ιστορικές κλίμακες που συνδέουν την Άνω και την Κάτω Πόλη στην πόλη μας, την Αγίου Νικολάου δηλαδή, την Κύρο Κωστοπούλου, την Πατρέως και τριών αβάρχων ψηλαλόνια. Και βεβαίως θα ξεκινήσει σε πολύ σύντομο, πιστεύουμε, χρονικό διάστημα, όταν ολοκληρωθούν οι διαδικασίες, οι διοικητικές και οι υπηρεσιακές, και οι γραφειοκρατικές που είναι απαραίτητες, και η ανάπλαση που είναι πολύ μεγάλη, σημαντική, η σημαντικότερη παρέμβαση στο κέντρο της πόλης μας, που θα είναι ένα έργο που είναι πάρα πολύ μεγάλο, δύσκολο και αφορά τη ζωή συνολικά της Πάτρας. Σύμφωνα με τη μελέτη που έχει εωριστεί, η πεζοδρόμηση της Μεζόνος θα ξεκινά από την Αράτου και θα καταλήγει στη Γούναρη. Θα είναι ολοκληρωτική. Δεν θα επιτρέπεται δηλαδή η διέλευση κανενός μορφής οχήματος πέραν από τους πεζούς και τα ποδήλατα. Θα είναι ένας πεζόδρομος πλήρης μορφής, σαν και αυτός της Ρήγα Φεραίου και της Αγίου Νικολάου. Πρόκειται ασφαλώς για το μεγαλύτερο σε πλάτος πεζόδρομο της Πάτρας και ίσως τον πιο εμπορικό. Η τοποθέτηση κυβόληθων αντί μαρμάρου επιλέχθηκε από τους μελετητές και για οικονομικούς λόγους, αλλά κυρίως για λόγους λειτουργικούς, αφού το μάρμαρο, όπως έχει φανεί και στον πεζόδρομο της Αγίου Νικολάου, δεν καθαρίζεται τόσο εύκολα και χρειάζονται ειδικά μηχανήματα για αυτό. Πρέπει να σας πω ότι αυτή την περίοδο στην πόλη μας εξελίσσονται πολύ μεγάλα έργα που θα αλλάξουν την καθημερινή ζωή των δημοτών μας, θα ομορφύνουν την πόλη μας και θα δημιουργήσουν συνθήκες ανθρώπινες για την κυκλοφορία των πεζών, των ανθρώπων που έχουν προβλήματα κινητικότητας, τις μανάδες με τα μικρά παιδιά, των ηλικιωμένων και μια σειρά άλλα ακόμη που θα διευκολύνουν τη ζωή μας. Την καταπολέμηση της ενεργειακής φτώχειας στην Πάτρα και την λήψη πρωτοβουλειών για την κατασκευή ενεργειακών πάρκων, όπως έχουν κάνει και άλλοι δήμοι της χώρας, βλέπει ως μοναδική λύση η Δημοτική Παράταξη Ώρα Πατρών, η οποία και κατέθεσε σχετικό αίτημα σύγκλησης του Δημοτικού Συμβουλίου. Μάλιστα, η Ώρα Πατρών θεωρεί ότι με τα ενεργειακά πάρκα θα μειωθεί και το κόστος του Δήμου για τους λογαριασμούς ρεύματος των δημοτικών κτηρίων. Η Δημοτική Παράταξη Ώρα Πατρών προτείνει να έρθει εκτάκτως ως θέμα προς συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο η ενεργειακή κρίση, ώστε να προταθούν συγκεκριμένα μέτρα που πρέπει να λάβει η πολιτεία για την καταπολέμηση της ενεργειακής φτώχειας με ουσιαστική στήριξη των Δήμων, των πολιτών, ιδίως των οικονομικά ευάλωτων, των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, μετά τις νέες αυξήσεις που ανακοίνωσαν οι πάροχοι ρεύματος. Η ενεργειακή κρίση έχει χτυπήσει κόκκινο, οι καταναλωτές αδυνατούν και οι συμπολίτες μας αδυνατούν να πληρώσουν το ρεύμα. Είναι ήδη ο μισός μισθός, γιατί ξέρουμε οι μισθοί και οι συντάξεις σε τι πλαίσια κινούνται. Αυτό που προτείνει η παράταξή μας είναι ότι να γίνει Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί έχει γίνει το εξής. Έχουν 2,2 δισεκατομμύρια υπερκέρδη από τον Ιούλιο του 2021 έως τον Ιούνιο του 2022
οι μεγάλες εταιρείες. Επιπλέον, άλλα 2,45 δισεκατομμύρια έχουν κλαπεί από τις τσέπες των φορολογουμένων, δηλαδή σε σύνολο 4,6 δισεκατομμύρια λείπουν από τους καταναλωτές. Αυτά επιστρέφονται με ψίχουλα από την κυβέρνηση υπό την μορφή των ΠΑΣ κτλ. Φυσικά δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Σύμφωνα με τη Δημοτική Παράταξη Αντιπολίτευσης, οι επιδοτήσεις στο ρεύμα χαρακτηρίζονται ως βραχυπρόθεσμες παθητικές παρεμβάσεις αποσπασματικού χαρακτήρα και προσωρινού μετριασμού του προβλήματος, οπότε επιβάλλεται η αντίδραση με μέτρα αποτελεσματικά από τη Δημοτική Αρχή της Πάτρας. Εδώ και περίπου 8 μήνες η παράταξη μας έχει κάνει μια ημερίδα για τις ενεργειακές κοινότητες. Οι ενεργειακές κοινότητες μπορούν να γίνουν από το Δήμο σε συνεργασία με άλλους φορείς, να εκμεταλλευτούν ορόφους κτηρίων δημοσίων ή εκτάσεις, και έχει εκτάσεις τέτοιες ο Δήμος, παραδείγματος χάρη στο βιοτεχνικό πάρκο, το ρεύμα που παράγουν αυτές οι ενεργειακές κοινότητες θα μπορούσε να τροφοδοτήσει δημόσια κτίρια, σχολεία και να δοθεί και στα νοικοκυριά, τα φτωχά νοικοκυριά, έτσι ώστε να είμαστε στην πράξη μαζί τους και όχι να λέμε να κάνουμε κάποιες πορείες για τα φτωχά νοικοκυριά κτλ. Η λογική του όσο χειρότερα τόσο καλύτερα είναι μια λογική αποστεωμένη και δογματική. Πρέπει να προχωρήσουμε να βοηθήσουμε και την κοινωνία και τους συμπολίτες μας. Ο επικεφαλής της Ώρας Πατρών επεσήμανε επίσης ότι μπορεί η Δημοτική Αρχή Πάτρας να ακολουθήσει προτάσεις και λύσεις που άλλοι Δήμοι ήδη έχουν δρομολογήσει και υλοποιήσει με σύσταση ενεργειακών κοινοτήτων, αξιοποίηση ΑΠΕ, ώστε να εξασφαλιστεί αυτονομία παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, παρέχοντάς τη σε δημοτικά κτίρια, σχολεία και ευάλωτες κοινωνικές ομάδες. Το πάνελ των συνομιλητών που είχαμε και Δήμους, όπως ο Δήμος της Δήμης, αλλά και άλλους Δήμους οι οποίοι το έχουν πράξει. Ο Δήμος της Ναυπάκτου ήδη έχει 2 ενεργειακές κοινότητες. Θα δημιουργήσει, από ό,τι μου είπε ο Δήμαρχος σε συνάντηση που είχαμε μαζί, και 3η ενεργειακή κοινότητα, αλλά και άλλοι Δήμοι ανά την Ελλάδα έχουν δημιουργήσει εκατοντάδες ενεργειακές κοινότητες. Δυστυχώς εδώ στην Πάτρα είμαστε ο μοναδικός Δήμος που όταν ακούει για κάποια έργα όπως είναι αυτά, τα οποία μπορούν να ανακουφίσουν τους συμπολίτες μας που δοκιμάζονται, αγρώνει γόραση. Αυτές ήταν οι ειδήσεις της Πάτρας και της Δυτικής Ελλάδας, όπως κατέγραψε η κάμερα του Best. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Καλό σας βράδυ.